Σε ευχαριστώ πολύ για την εισαγωγή σου, Φίβη. Με έκανες να ντρέπομαι και είχα αρχίσει και σχεδίαζα για να μην κοκκινήσω. με ένα περίεργο τρόπο, η ιστορία της Greenpeace, η οποία κλείνει φέτος 50 χρόνια και 30 στην Ελλάδα, είναι άρρηκτα δεμένη με το νερό. Η Greenpeace ξεκίνησε από το νερό, ξεκίνησε από τη θάλασσα. Όταν μιλάμε για υδρολογικούς κύκλους, μην θυμόμαστε μόνο τα ποτάμια. Η συντηρητική πλειοψηφία του νερού δεν είναι γλυκό νερό, είναι η θάλασσα. Και το ότι σήμερα η θάλασσα δεν είναι χωματερή, το ότι υπάρχουν διεθνείς συμβάσεις οι οποίες απαγορεύουν την απόρριψη τοξικών αποβλήτων, πυρηνικών αποβλήτων κτλ., το οποίο θεωρούμε αυτονόητο, μέχρι πριν από 30-40 χρόνια δεν ήταν αυτονόητο. Ήταν ο κανόνας. Okay. Ήταν η συνήθις εταιρική πρακτική ή κρατική πρακτική. Χρειάστηκαν κάποιοι άνθρωποι να φάνε τα λυσακά τους, να μπουν φυλακές πολλές φορές για να φτάσουμε σε αυτό ένα το κρατούμενο. Το ίδιο ισχύει προφανώς και για τα εσωτερικά νερά, τα εσωτερικά ύδατα. Το ότι έχουμε αυτή τη στιγμή μία σειρά από διεθνείς συμβάσεις, είτε τη Σύμβαση του Λονδίνου, της Βαρκελόνης με τα πρωτόκολλά της κτλ., είναι αποτέλεσμα της δουλειάς της Greenpeace και άλλων φορέων, οργανώσεων, επιστημόνων χέρι-χέρι για πολλές δεκαετίες. Η συζήτηση που κάνουμε εδώ για το νερό γίνεται, όπως πολύ σωστά τέθηκε το πλαίσιο, μέσα στον απόϊχο, ελπίζουμε, της πανδημίας. Μέσα στο wake της πανδημίας. Υπάρχουν κάποια μαθήματα μέχρι στιγμής από την πανδημία, τα οποία θα πρέπει να τα κρατήσουμε σαν πολύτιμα στο πλάι. Νομίζω είναι υπάρχουν κάποια στα οποία μπορεί να διαφωνήσουμε κτλ. Να δούμε ποια είναι τα εύκολα, ποια είναι τα αυτονόητα. Το πρώτο για μένα, και σχετίζεται πάρα πολύ και με τη διαχείριση του νερού, έχει να κάνει με την επιστήμη. Ο ρόλος της επιστήμης αναδείχθηκε εκεί που πρέπει να είναι. Οι πολιτικές αποφάσεις πρέπει να παίρνονται με γνώμονα τα επιστημονικά κριτήρια. Και όχι άιντε βουρ, παιδιά, γιατί έτσι μας φαίνεται. Ναι, μην μας αγνοείτε η πολιτική. Ήταν πολύ πιο bold από αυτό που λες, Φίβη. Ήταν ότι η επιστήμη είναι αυτή που θα πρέπει να μας λέει τι και πώς. Αυτό έχει να κάνει και με το νερό, αυτό έχει να κάνει και με το κλίμα. Στο κλίμα, η επιστήμη είναι πάρα πολύ σαφή. Σου λέει τι πρέπει να κάνεις. Το αν θα το κάνεις είναι δικό σου, η επιστήμη. Είναι θέμα πολιτικό και κοινωνικό από εκεί και πέρα. Και οικονομικό προφανώς. Το δεύτερο στοιχείο το οποίο μας αφορά και πάλι έχει να κάνει με την εμπλοκή της κοινωνίας. Όπου υπήρξε εμπλοκή της κοινωνίας, χτίσιμο σχέσεων εμπιστοσύνης με την κοινωνία, τα μέτρα δούλεψαν. Όπου αυτό το πράγμα έγινε disrupt, τα μέτρα δεν δούλεψαν. Το τρίτο στοιχείο το οποίο μας ενδιαφέρει και έχει να κάνει και με τον κύκλο του νερού είναι ότι δεν υπάρχουν όρια. Η ιδέα ότι θα κάνω κάτι και εντάξει δεν το είδε κανείς, δεν παίζει. Το ότι ήμασταν τυχεροί ως ανθρωπότητα και ότι τόσες πολλές επιδημίες δεν γίναν πανδημίες, δεν σημαίνει ότι θα συνεχίσει να γίνεται. Το είδαμε εδώ. Αυτό που λέγανε παλιά, what happens in Vegas stays in Vegas, δεν ισχύει, παιδιά. Είμαστε ένα μεγάλο χωριό. Πολλά πράγματα πλέον φεύγουν και δεν. Και δεν εννοώ μόνο επικοινωνιακά, εννοώ επί της ουσίας και όσον αφορά τις επιπτώσεις τους. Μιλώντας για επιπτώσεις, το επόμενο μάθημα από την πανδημία είναι ότι ο τρόπος που ζούμε και ο τρόπος που καταναλώνουμε δεν μπορεί να έχει επιπτώσεις. Έχει επιπτώσεις, τις μετράμε. Και το επόμενο είναι ότι όλο αυτό συμβαίνει μέσα σε ένα πολύ μεγαλύτερο πλαίσιο δύο παράλληλων κρίσεων. Της κατάρρευσης βιοποικιλότητας και της κλιματικής κρίσης. Άρα λοιπόν θα πρέπει να δούμε πώς τα συνδέουμε όλα αυτά για να φτιάξουμε ένα μπούσουλα, ένα roadmap, όπως θέλετε, μέσα στο οποίο το νερό, το οποίο είναι ζωή, παίζει κυρίαρχο ρόλο. Μιλώντας για το νερό, για να φτάσουμε στο διατάφτα, καλή εισαγωγή θα μου πεις, Καραλαμπίδη, αλλά πήγαινε στο διατάφτα. Για να σας είμαι απολύτως ειλικρινής, παρακολουθώ τα θέματα του νερού από απόσταση και με προσοχή και ειδά, πεινώντας από τα πολύ καλά παραδείγματα εταιριών διαχρονικά, βλέποντας, συγκρίνοντάς την με αντίστοιχα δίκτυα εταιρείες κτλ. Στην υπόλοιπη Ευρώπη τουλάχιστον. Συζητάμε για το πόσιμο νερό μας, συζητάμε για το νερό των δικτύων. Αγνοούμε ότι το νερό το οποίο πίνουμε, άντε και το νερό της βιομηχανίας, είναι λιγότερο από το 30% του νερού το οποίο χρησιμοποιούμε. Και το άλλο πηγαίνει λίγο στη γεωργία. Έτσι. Στην Ελλάδα αυτό είναι, με βάση τα νούμερα όσο μπορούμε να τα εμπιστευτούμε, είναι γύρω στο 87% του νερού το οποίο χρησιμοποιείται στη γεωργία. Όσο λοιπόν δύο-δύο να κάνουμε μπάνιο μαζί και ντους και τα λοιπά, όσο και να βελτιώσει τα δικτυά της η ΕΙΔΑΠ και να έχει μηδέν απώλειες, να τα κάνει τάπερ και να μην χάνει τίποτα, το 87% του νερού θα πηγαίνει εκεί. Ανάσα, άνω τελεία. Συνέχεια. Θα μπορούσε να πει κάποιος ότι έχουμε μια εξαιρετικά αποδοτικά συστήματα στη γεωργία, καλλιέργειες προσαρμοσμένες.
Δεν έχουμε γελάσει, το προσέξτε, δεν γέλασε κανείς. Ούτε προσαρμοσμένες. Εγώ λίγο γελάω, αλλά κρατιέμαι. Ευχαριστώ πολύ. Ούτε προσαρμοσμένες είναι οι καλλιέργειες, ούτε τα δίκτυά μας, ούτε οι μέθοδοι είναι tailor-made γι' αυτό. Αν περάσετε από τον κάμπο καλοκαίρι με 40 βαθμούς, 50 βαθμούς θερμοκρασία, θα δείτε τον μπέκ να ψεκάζει με 80% εξάτμιση. Δηλαδή από αυτό το νερό, λιγότερο από το 20% θα φτάσει στα φυτά. Και είναι OK αυτό. Όχι, δεν είναι OK. Και στο Ταμείο Ανάκαμψης, θα με συγχωρείτε πάρα πολύ, δεν υπάρχει κουβέντα για αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει κάποια αλλαγή σε γεωργικές μεθόδους, δεν υπάρχει κάποια αλλαγή σε μεθόδους άρδευσης. Όσο και να βελτιώσουμε λοιπόν την ΕΙΔΑΠ, όσο καλές προσπάθειες και να κάνει η Αθηναϊκή Ζυθοποιία, το υπόλοιπο κομμάτι είναι εκεί και είναι ο ελέφαντας στο τραπέζι. Όταν μιλάμε για το νερό, αυτός ο ελέφαντας θα πρέπει να καθίσει στο τραπέζι και να δούμε τι κάνουμε με αυτό. Δεν μπορούμε να συζητάμε το ένα Υπουργείο για πολιτικές νερού και το άλλο Υπουργείο που καταναλώνει το 87% να λέει 3 πουλάκια κάθονται. Πώς να το πω πιο καθαρά αυτό το πράγμα. Αυτό είναι το θέμα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Δεδομένου λοιπόν ότι το νερό είναι ζωή, το νερό είναι ένας πολύτιμος πόρος. Δεδομένου ότι η Νοτιοανατολική Μεσόγειος όχι θα υποφέρει, έχει ξεκινήσει ήδη να υποφέρει από την κλιματική κρίση, το να συνεχίζουμε αγροτικές πολιτικές σαν να μην υπάρχει αύριο, σαν να ζούμε στο 1980, το όλα τα κιλά, όλα τα λεφτά, δεν παίζει. Και εκεί είναι ευθύνη όλων μας, ο καθένας από το δικό του μετερίζει, να κάνει αυτό το πράγμα σαφές εκεί που πρέπει. Και αυτό για τους ίδιους τους γεωργούς. Γιατί δεν διαχειρίζονται. Συγγνώμη. Όχι. Είναι πολύ σωστό αυτό που λες, Φίβη, και μάλιστα κάνω έναν επικίνδυνο παραλληλισμό. Θα έλεγα ότι η εμπειρία από την μετάβαση στη μεταλλιγνητική εποχή στις περιοχές της Τολεμαϊδές, Κοζάνης κτλ. Θα είναι ένα πολύ χρήσιμο παράδειγμα, γιατί θα χρειαστεί να κάνουμε κάτι αντίστοιχο. Δεν μπορεί η συνέχεια να είναι μπαμπάκι, ρε παιδιά. Δεν μπορεί η συνέχεια να αναστρέψουμε όλους τους ποταμούς της Ελλάδας για να ποτίζουμε μία λάθος καλλιέργεια. Θα πρέπει να δούμε πώς εκπαιδεύουμε αυτόν τον κόσμο, μπράβο, τι εργαλεία χρειάζονται, όχι μόνο οικονομικά εργαλεία, τι τεχνογνωσία χρειάζονται, με τι πιλωτικές εφαρμογές για να πάμε σε κάτι άλλο. Ούτως ή άλλως, και το βάζω μέσα στο πλαίσιο της κλιματικής κρίσης, ξέρουμε ότι η προτεραιότητα, όταν ζεις μία κρίση, ποια είναι η προτεραιότητα? Στο νερό και η τροφή. Δεν είναι τα cash crops, είναι η τροφή. Άρα ένα πολύ μεγαλύτερο μέρος της γεωργικής σου παραγωγής θα πρέπει να είναι να παράγει τροφή και να την παράγει με ένα βιώσιμο τρόπο. Να μπούμε και σε άλλα, να μπούμε στην κτηνοτροφία, στην επόμενη, θα μεγδάρετε.